Νάτσο, πείτε. Λεοντόψαρο, μπαρμπούνι, συναγρίδα, ροφός, αστακός. Λοιπόν, επιτέλους, μετά από ένα μήνα και βάλε, πάμε και πάλι θάλασσα. Επιτέλους. Θα πάρω το Θέμη και όλα είναι έτοιμα. Για να δούμε τι θα καταφέρουμε. Η ώρα είναι 10. Νωρίς πάμε. Νωρίς.
χρόνια έχω να πέσω 10 η ώρα. Να δούμε τι θα γίνει. Θα είναι για καλό. Οι μεγάλοι ψαράδες έτσι πάνε. Χαλαρή, ε. Ναι. Τι ξυπνάω εγώ από τα χαράματα τόσα χρόνια. Τι σε έχω μάθει. Δεν σου έχω πει. Να δούμε. Πρέπει να απολαμβάνεις τον ύπνο για να το χαρείς. Το σίγουρο είναι ότι θα έχουμε καλό φωτισμό για τα βίντεο. Να δούμε, θα έχουμε και κανένα ψάρι. Να δούμε. Λοιπόν, τα λέμε στη θάλασσα. Κάπτε να πουλάω. Ελεύθερη. Μιναμέ.
Όπως είδατε, βούτυξα πριν την πέτρα και σύρθηκα. Το ψάρι καθότανε και χόντευε. Δεν με κατάλαβε ποτέ. Μέχρι βγήκα και τον άφησα να με δει πριν πατήσω το σκανδάλι. Μετά από μήνες χωρίς ροφό, θεώρησα ότι ήταν η ώρα να πάρω ένα ψάρι. Ισάλα με υγεία! Εδώ τι χτύπησες πάλι ροφό? Πήρα το ψαράκι. Για το καλό. Για να δούμε. Γιατί είχα και καλαμίνα. Thank you.
Τι κάλαβε, Θεμ. Κολοστύπα. Αστακός. Και μερικά ψαράκια. Κοίτα εδώ. Αυτά εδώ είναι ωραία. Για το Μάριο. Και αυτά εδώ. Η ώρα η κακιά τους. Ήταν άκρη. Μας βρήκαν στο ανάγκη. Αλλιώς θα τα αφήνταμε. Και το δώρο το ξέρω στα κόστη κολοφτή του. Το κάνω μεγαλύτσι. Γεια! Για κάποιο λόγο σταμάτησε το βίντεο, δεν ξέρω αν έχω την πολύ ρε πούστη. Να το κάτσε να τη σκοτώσω. Φέρα τη σκοτώσω. Ας τη φύγει. Κοίτα ωραίο ψάρι και να μην το έχουμε πλάντο. Χοντρή, αντίδυνατο. Oh, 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 oh
καλό. Αν θέλει το μασταχνό, δεν ξέρω κανεί. Βάλει την αγκαλιά στο. Να, κάτσε εδώ. Αλλάζει. Εκεί. Δεν με σειρεύει. Και τι άλλο έχουμε. Τι άλλο έχουμε. Ροφό. Ναι, και ροφό. Ρίξτε και το ροφό. Τι έκανα και μια τελευταία βουτιά. Τελευταία βουτιά. Τι τα χρώμα. Τι τα χρώμα. Παναέα μου! Τι είναι αυτά! Έφαντε σοκ! Για ποιο τώρα! Μάριε, ποιος είναι ο ροφός! Τι έπιασε ο Θέμης! Ποιο είναι αυτό το πράγμα, δεν μπορείς να το σηκώσεις! Είναι βαρύ! Είναι πάνω από 10 κιλά! Μάριε! Τον βλέπεις το ροφό! Αυτό είναι! Τη συναγρίδα! Αυτό είναι το καλό! Να τη συναγρίδα! Τι είσαι να γρήγορα μας. Ο ροφός. Είναι ο μεγάλος. Μπαμπά. Ναι. Είναι ο ροφός, τον έπιαζε ο μπαμπάς. Ναι. Το μαμ, καθαρίζει το μαμ. Σύθρου, τίποτα δεν είναι. Έκανε πολύ καλό φιλετάρισμα.
πακετάκι. Φεύγει στη σακούλα. Να με. Δευτέρα, 18 Μάρτη, καθαρά Δευτέρα. Έχοντας γυρίσει στην Αθήνα, ήρθε η ώρα για την καθαρά Δευτέρα να φτιάξουμε μία όχι νεστήσιμη, αλλά πεντανόστιμη μακαρονάδα με θαλασσινά. Ξέρω ότι το βίντεο έχει τραβήξει ήδη πολύ, όμως αυτή η μακαρονάδα είναι οδύ στο ψαροντούφεκο και μείνετε για να τη δείτε μέχρι το τέλος. Και το άλλο φιλέτο. Για τη συνταγή θα χρειαστούμε μόνο αυτό. Το υπόλοιπο μένει για αύριο. Και ένα μπαρμπουνάκι που πιάστηκε εκτός κάμερας, δυστυχώς. Αλλά παρόλα αυτά, είναι έτοιμο για φάγωμα. Πάμε και αυτό φιλετάρισμα. Και τελευταίο, ένα λιοντάρι.
εκεί πέρα. Τα υλικά μας λοιπόν είναι φρεσκοτριμμένο πιπέρι, αλάτι, μπούκοβο, μέλι, ντομάτες, λάδι, λίγο βούτυρο, ούζο και λιγουίνι. Οι πρώτες ύλες είναι τα κόκαλα και ένα κεφάλι για το ζωμό που θα βράσουμε τα μακαρόνια και προχωράμε. Εδώ έχουμε φιλέτο λεοντόψαρο, φιλέτο μπαρμπούνι, φιλέτο συναγρίδα, φιλέτο ροφό και έναν αστακουδάκο. Τα υλικά δεν είναι δύσκολα, απλά καθημερινά υλικά που μπορεί οποιοδήποτε να βρει και η διαδικασία είναι η εξής. Όλα τα κόκαλα μαζί τα βράζουμε για να φτιάξουμε ένα ζωμό μέσα στον οποίο θα βουτήξουμε και θα βράσουμε και τον αστακό και αφού τα ξεκοκαλίσουμε τσιγαρίζουμε το σκόρδο μαζί με τα κρεατάκια, τα ξεκοκαλισμένα, σβήνουμε με ούζο, ρίχνουμε την ντομάτα, τα μπαχάρια, το αλάτι και αφήνουμε να πάρει μια βράση και στη συνέχεια προσθέτουμε λίγο ζωμό, ξεχωριστά βράζουμε τα μακαρόνια στο ζωμό που έχουμε φτιάξει και μόλις είναι έτοιμη η σάλτσα μας προσθέτουμε τα φιλέτα γιατί θέλουν λίγα λεπτά μόλις να μαγειρευτούν. Πετάμε μέσα και τα μακαρόνια, μία κουταλιά βούτυρο, ανακατεύουμε και θα με θυμηθείτε αν την κάνετε. Μία συνταγή που σίγουρα δεν θα τη βρείτε πουθενά έξω σε κανένα μαγαζί και δεν θα τη δείτε σε κανένα Masterchef. Για πάμε να δούμε. Για το ζωμό μας έχουμε τα κουφάρια, καθώς και τα κεφάλια από συναγρίδα, λεοντόψαρο και μπαρμπούνι. Βάζουμε νερό και ξεκινάμε το βράσι. Έχουμε βράσει. Θα πετάξω το κεφάλι του λιονταριού, του μπαρμπουνιού και τα κόκαλα. Ξεκοκαλίζω απλά το στήθος της συναγρίδας και το κεφάλι της για να βάλω τα κρεατάκια να τσιγαριστούν μαζί με το σκόρδο. Αφού σουρώσαμε το ζωμό να φύγουν τυχόν κόκαλα και λέπια, παίρνει μια βράση και βάζουμε τον αστακό μας για 6 λεπτά μόνο. Μέσα και στην αγρίδα. Και τελευταίος όραφος.
Λεοντόψαρο, μπαρμπούνι, συναγρίδα, ροφός, αστακός. Και καλή μας όρεξη. Δεν πιάνω με την πατάτα, γιατί έχει χώμα. Και θα φάμε πρώτα. Θα φάμε πρώτα. Ροφό. Το ροφό.